ό,τι αφορά εμένα, έχεις όλο το δικαίωμα να βαλάξεις και να ψάξεις για άλλον ατζέντη αν θες. Δεν πρόκειται να ψάξω για άλλο ατζέντη, γιατί θα μου κλείσεις ένα μεγάλο συμβόλαιο με μια φίρμα καλύτερη από ό,τι σου αφαιθήτα. Περνάμε στο δεύτερο σκέλος του αγώνα. Βλέπουμε τον Δημήτρη Ζώη με το Peugeot 106 ραλί που είχε χρόνο 2.17.49 και συνολικό 4.34.39, τερματίζοντας την τρίτη θέση της κλάσεως νη 1. Για την κατάλληλη θέση. Να μπούμε στην περιγραφή, όπου εδώ ο Δημήτρης Ζώης, μετά την ωραία και εκπληκτική εμφάνισή του στην ανάβαση πορταριάς, ήρθε και εδώ να ανατεράξει τα ύδατα και να γίνει τελικά ρυθμιστής στα 1300 της νη. Εδώ πήρε την 14η θέση στην νορμάλ κατηγορία και την 3η στα 1300. Ο κήπος με το Λάντα στα 1300 της Εθνικής Κρήτης. Πολύ γλιστερό το οδόστρωμα και για τον Δημήτρη το Ζώη και για την εμπειρία του. 67 αυτοκίνητα λοιπόν προσπάθησαν και στα δύο λουπ της ανάβασης, 63 τερμάτισαν και αναλυτικά κάμερες και τα κομπιούτερ των ελληνικών επιχειρήσεων βίντεο για όνομα του Θεού. Ξεκινήσει το πρώτο αγωνιστικό αυτοκίνητο για τις δοκιμές, όπου και εδώ υπήρχαν δύο σκέλη. Δύο σκέλη τα οποία θα σας αφήσουμε να παρακολουθήσετε και θα επανέλθουμε για την περιγραφή του κυρίως αγώνα, που και εκείνο βέβαια είχε δύο σκέλη. Ο Δημήτρης ο Ζώης με το δικό του 106 ραλί έκανε τον απόλυτο χρόνο, κέρδισε τα 1300, ήταν 7ος χρόνος νορμάλ κατηγορίας και άφησε την υπόσχεση ότι οι επόμενες αναβάσεις θα είναι πραγματικά θερμές.
μπορώ να τον υποχρεώσω να ασχολείται με αυτά τα θέματα όταν είναι στο αποκορύφωμα της καριέρας του ως μοντέλο. Αντίθετα, πρέπει να τον βοηθάω και να τον υποστηρίζω όσο μπορώ για να εξακολουθεί να είναι στην κορυφή. Δηλαδή, συμφωνείς με αυτή την κατάσταση, Σου φαίνεται καλό πως η Αλεξάνδρα ασχολείται περισσότερο με τα ενδιαφέροντα του παρά με σένα? Κοίτα. Πριν από 7-8 χρόνια, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, γνώριζα τους γονείς του Ζώης σε κάποιο τελευταίο τότε πραγματικά στην ευρύτερη περιοχή της Ερμιονίδας πραγματοποιούμενο χωμάτινο Ερμής. Αμέσως μετά γνώρισα και τον νεαρό τότε Δημήτρη Ζώη, όχι ότι τώρα γέρασε βέβαια, απλώς και μόνο τώρα ορίμασε στα πλαίσια ενός sportsman των αγώνων, διότι τελικά, όπως είπε και στη συνέντευξή του, μη υπαρχόντων χορηγών για τα δεδομένα των ελληνικών αγώνων, τσέπη βαθιά να έχεις και από εκεί και πέρα κάνεις το κέφι σου με 2-3 φίλους δίπλα σου. Ο Δημήτρης ο Ζώης λοιπόν με το πεζό 106 ραλί ήταν στην πρώτη ανάβαση του Ομπλού. Δεν έκανε απλώς το κέφι του. Πήρε τη δεύτερη θέση στα 1400, την 11η στη γενική της Νορμάλ και βλέπει μαζί όμως και με άλλους μνηστήρες τίτλο για το 1999. Είδομεν. Θα περάσουμε στο Δημήτρη το Ζώη με το πεζό 106 ραλί ομοίως, 8η θέση στην νορμάλ κατηγορία, δεύτερο στην Ιένα, όντας μόλις 4 εκατοστά του δευτερολέπτου πίσω από το Χάρη του Μπορθανασόπουλου. Οι μάχες κράτησαν καλά εδώ, μέτρο προς μέτρο, για να μην πούμε χιλιόμετρο προς χιλιόμετρο, γιατί θα είναι υπερβολή. Μέτρο προς μέτρο λοιπόν, 4 εκατοστά του δευτερολέπτου, το φαντάζεστε. Δεύτερη θέση λοιπόν για τον Δημήτρη το Ζώη εδώ στην 19η ανάβαση της Πορταριάς και τα πάντα νύχτα. Και Δημήτρης Ζώης εδώ. Αν λοιπόν εδώ χάνεται ένα κύπελλο στα 1300 της αναβάσεις, τότε χάθηκε. Ο Δημήτρης ο Ζώης λοιπόν με την ατυχία η οποία είδατε προηγουμένως που κατέγραψαν αποκλειστικά οι κάμερες των ελληνικών επιχείρησεων Βίντεο, τερμάτισε 16ος στους χρόνους της νορμάλ κατηγορίας και 4ος στην Ιένα. Μια θέση την οποία με την εγκατάλειψη του Μπούρου Θανασόπουλου δεν τον ωφέλησε σε τίποτα. Συνεχίστε από κάτω 5. Το μέσο είναι,
στη συνέχεια με πεζό 106 ραλί της κλάσης Νιένα που είχε ανατακέσει στην αρχή της διαδρομής, κάτι που του στέκησε τελικά την διεκδίκηση της νίκης για τη συγκεκριμένη κατηγορία. Ο χρόνος του στο πρώτο σκέλος 2:23:06. Αφρεάτια και δεν ξέρετε ποιον ειδικό να φωνάξετε. Πείτε μου. Ο Δημήτρης ο Ζώης, εκπληκτικός, έκανε 10ο χρόνο στους χρόνους της νορμάλ κατηγορίας και δεύτερο χρόνο στην E1. Σημειωτέων δε ότι στο δεύτερο σκέλος έκανε τον απόλυτο χρόνο στα αυτοκίνητα της νορμάλ κατηγορίας των 1300 κυβικών εκατοστών. Από εκεί και πέρα βέβαια στο τέλος του αγώνα η δεύτερη θέση Ζώη και η αναμπουμπούλα που δημιουργήθηκε αναφορικά με το όχι καλό άκουσμα από τα VHF του χρόνου Βαρνακιώτη έκαναν Μπούρο Θανασόπουλο να χαρεί προσωρινά. Αμέσως μετά οι χρόνοι έφτασαν σωστοί, βγήκε η οριστική κατάταξη και ο πατρινός οδηγός κέρδισε τη μάχη του αγώνα της Ριτσόνας αλλά και το φετινό κύπελλο. Ο Δημήτρης Ζώης οδήγησε πολύ γρήγορα στο δεύτερο ανέβασμα έχοντας χρόνο 2:39:69 και ήταν ένας χρόνος που σε σύνολο 5:22:99 του έδινε την νίκη σε αυτόν τον αγώνα. Όμως κάποιο λάθος στα χρονόμετρα έφερε τα πάνω κάτω και είδαμε να είναι δεύτερος τελικά στην κλάση Νιένα με νικητή τον Κώστα Βαρνακιώτη. Αυτό ήταν κάτι που τον εξόργησε βέβαια και δεν δέχτηκε και το κύπελλο όπως οργανωτές στην απονομή των επάθλων. Είναι το τελευταίο σκέλος της ζωής μου. Το είχα πει από την αρχή της χρονιάς ότι θα σταματήσω τους αγώνες για διάφορους λόγους που δεν μπορούμε να λύσουμε τώρα φυσικά. Επειδή με πιέζετε, θα σας πω έτσι, δεν θα με πιέσετε άλλο, ότι δεν είμαι διατεθειμένος να συμμετάσχω σε μια κομμωδία που λέγεται Αγώνες Αυτοκινήτου στην Ελλάδα. Αν ξανά ποτέ έτρεχα αγώνες και είμαι λίγο συγκινημένος, άτρεχα στην Ιταλία.